Παίρνουμε τη μαστίχα και την κοπανάμε. Την κοπανάμε καλά. Να πει βοήθεια. Τόσο πολύ την κοπανάμε τη μαστίχα. Τέκνα μου. Και Digital Scullery, αδελφοί. Πλησιάζει η Καθαρά Δευτέρα. Και από τη στιγμή που πλησιάζει η Καθαρά Δευτέρα και εμείς είμαστε στην ξενιτιά τη μαύρη σαγκαλιακούδα, θα κάνουμε μόνοι μας λαγάνα. Επίσης, έχω μάθει ότι στις Ελλάδες η λαγάνα έχει γίνει είδος πολυτελείας, δηλαδή σε φάση μη σου πω παίρνεις και Jaguar, ένα τέτοιο πράγμα. Οπότε θα μάθουμε πώς γίνεται η λαγάνα και μάλιστα λαγάνα η οποία δεν χρειάζεται να κάνετε προεργασία από την προηγούμενη. Λαγάνα, σου ήρθε τώρα το πρωί να φτιάξεις μια λαγάνα, τσουκ, μπορείς να τη φτιάξεις. Η καταπληκτική συνταγή είναι του Paul Hollywood, ο οποίος είναι ένας baker εδώ πέρα, φοβερός και τρομερός, που μου έμαθε να φτιάχνω καταπληκτικό ψωμί με το χέρι και μου έμαθε και πώς να ζυμώνω. Θα το δείξω και πώς θα ζυμώνω. Πάμε να τη φτιάξουμε. Λοιπόν, καταρχήν, παίρνουμε τη μαστίχα και την κοπανάμε. Την κοπανάμε καλά. Να πει βοήθεια. Τόσο πολύ την κοπανάμε τη μαστίχα. Το λοιπόν, αυτή η συνταγή, κάτσε μην το κλείσεις, θα το κάνω πάλι. Αυτή η συνταγή έχει μέσα για αρωματικό μαστίχα. Επειδή όμως εμάς μας αρέσει και το άλλο, πώς το λένε αγάπη? Ταχίνι. Το ταχίνι, μπράβο. Εσένα αρέσει. Δίνει ωραία μυρωδιά το ταχίνι. Δίνει. Δεν θες να μην βάλω? Δίνει. Θα βάλω, εντάξει. Λοιπόν, το ταχίνι, αφού το λύσαμε το οικογενειακό πρόβλημα με το ταχίνι, παίρνουμε το μισό κιλό αλεύρι και αλεύρι σκληρό αν γίνεται να πάρετε. Τώρα σκληρό στην Ελλάδα νομίζω είναι αυτό που λέμε το κίτρινο, τέλος πάντων κάτι τέτοιο. Και βάζουμε μέσα τα πάντα, βάζουμε μέσα τη μαγιά, αυτός χρησιμοποιεί φρέσκια μαγιά, αλλά εμείς θα χρησιμοποιήσουμε fast action αυτή τη γρήγορη ας πούμε, είναι περίπου 20 με 22 γραμμαριάκια. Τη βάζουμε τη μαγιά από τη μία μεριά και μετά παίρνουμε και ένα κουταλάκι αλάτι. Γενναίο, εντάξει, μην το φοβηθείτε, ας πούμε, ιδιαίτερα. Έλα. Λοιπόν, και το βάζουμε από την άλλη μεριά. Το κόλπο είναι, λέει, έτσι έχω διαβάσει, ότι η μαγιά με τα αλάτι δεν πρέπει να κουμπιούνται. Δεν γουστάρονται καθόλου. Λοιπόν, δεν θα τα κουμπάτε. Και βάζουμε αυτά, βάζουμε και το λάδι, το οποίο είναι περίπου 60 μουλού νομίζω. 60 μουλού δεν ήταν, αγάπη? 60. 60 μουλού. Εδώ. Ωραία. Και βάζουμε και 300 μουλού νερό. Το νερό, εντάξει, θερμοκρασία ας πούμε στο χέρι σας ένα πράγμα. Και βάζουμε χεράκι. Όσο ώρα αυτό ετοιμάζεται, δεν μας λες κάτι για την καταπληκτική αυτή ποδιά που φοράς? Θα πω την ώρα που θα ζυμώνω, εντάξει, δεν θα πω πότε θα εσύ. Αφού το έχετε φέρει σε αυτή την κατάσταση, εμείς θα βάλουμε λίγο ταχίνι. Τώρα είναι πρώτη φορά που την κάνουμε αυτή τη συνταγή και μπορεί να είναι βλακεία. Ένα κουταλάκι να βάλουμε λίγο παραπάνω, λες? Αν είναι βλακεία, βάλει τουλάχιστον να αξίζει τον κόπο. Άντε να βάλουμε λίγο δύο. Λοιπόν, λίγο ταχινάκι. Και τη μαστίχα, η οποία έχει γίνει έτσι ωραία. Πώς γίνεται, έτσι είναι? Τώρα, να. Ναι. Έτσι, λοιπόν. Περίπου ένα κουταλάκι, εντάξει, λίγο παραπάνω ό,τι έχει μείνει. Λοιπόν, και θα ανακατέψουμε πάλι. Σοφιά, όσο ώρα το φτιάχνεις αυτό, Ναι. πες μας δύο λόγια για αυτή την καταπληκτική ποδιά που φοράς. Η καταπληκτική μου ποδιά! Λοιπόν, η καταπληκτική μου ποδιά. Κανονικά τώρα πρέπει να αρνηθείς. Κάπου 4-5 φορές λέω να σε ρωτάω. Α, ναι, εντάξει, ναι. Άντε, θα αρνηθώ. Αρνήσου. Ρώτα με. Όχι, αυτό θα το παίξουμε. Αυτό το παίξουμε κι αυτό. Το βγάζουμε αυτό από το μπολ και το βάζουμε σε μια επιφάνεια καθαρή επιφάνεια. Την οποία την έχουμε αλευρώσει λέει ελαφρώς και αρχίζουμε και ζυμώνουμε. Να σας πω επίσης ότι ενώ εγώ ψωμί έχω ξαναφτιάξει και ζυμωτό ας πούμε και όλα αυτά,
Λαγάνα δεν έχω ξαναφτιάξει, οπότε μαζί μαθαίνουμε. Υπάρχει περίπτωση να καταστραφούμε. Αλλά δεν νομίζω, εντάξει, θα το πετύχουμε, είναι καλές συνταγές αυτού. Λοιπόν, παίρνουμε που λες αυτή τη ζύμη και ζυμώνουμε. Λοιπόν, τι γίνεται με τη ζύμη? Έτσι όπως την. Για να ζυμωθεί καλά, έτσι όπως την έχουμε λοιπόν και την έχουμε πάρει, την κρατάμε από ένα σημείο, με αυτό το χεράκι, και με το άλλο χεράκι, με αυτό, βγάζουμε προς τα έξω. Έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο. Και μετά τη φέρνουμε όλοι μαζί, τη γυρνάμε από εδώ που έχουμε εδώ το, πώς το λένε, που ενώνεται. Το δίπλωμα. Αυτό το δίπλωμα και συνεχίζουμε πάλι. Και ξανά. Και ξανά. Αυτό είναι το ζύμωμα που λέμε πώς ζυμώνει το ψωμί, αυτό το ζύμωμα γίνεται. Το δίπλωμα. Ναι, αυτό. Έτσι όπως το κρατάμε εδώ, μόλις αρχίζω και το βγάζω προς τα έξω, κάνει αυτά εδώ τα κοψίματα. Το βλέπεις? Λοιπόν, αυτά τα κοψίματα λέει, τώρα έτσι γράφουν τα βιβλία, είναι η... Αχ, πώς το λένε? Θες τη μαμά σου να βάλεις Είναι το γλουτέν. Γλουτενή. Ναι. Όχι, κάτι άλλο είναι τέλος πάντων. Λοιπόν, τέλος πάντων είναι ένα υλικό, τώρα δεν θυμάμαι που έχει ας πούμε μέσα, το οποίο γίνεται σαν τζίχλα. Και το βλέπετε τώρα που κόβεται. Όσο το ζυμώνουμε, προσπαθούμε αυτό το κόψιμο, ας πούμε, να μην γίνεται κόψιμο, να γίνεται τσιχλέ. Χλάκ να ανοίγει. Και αυτό λέει κάνει το καλό το ψωμί, την καλή τη ζύμη. Γι' αυτό ζυμώνουμε κατά αυτόν τον τρόπο για περίπου 5 με 10 λεπτά. Όσο πιο αρχάρι είμαστε, τόσο περισσότερο ζύμωμα χρειάζεται. Σοφία, όση ώρα το κάνεις αυτό, δεν μας λες τίποτα για αυτή την καταπληκτική φωτιά που φοράς? Δεν είπα τι θα πω, οπότε θέλω εγώ. Καλά. Γιατί με πιέζεις? Γιατί πιέζεις τη δημιουργική μου φλέβα? What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor early in the morning? Hold up. Μετά από 5 με 10 λεπτά έχουμε φτάσει σε αυτή τη φάση. Τώρα, επειδή και εγώ δεν ξέρω πολλά και δεν μπορώ να κρίνω ας πούμε από αυτά τα ανοίγματα αν είμαστε εντάξει ή δεν είμαστε, κάνουμε το εξής. Το κάνουμε μπαλάκι, αυτό που φτιάξαμε, έτσι, και το πατάμε λίγο με ένα λίγο λευρωμένο δάχτυλο. Το βάζουμε δάχτυλο. Ναι, αν επιστρέφει λίγο, απαλά ρε παιδί μου, εντάξει, επιστρέφει λίγο, το βλέπουμε, είναι bouncy. Ελαστικό. Ναι, άρα είναι εντάξει. Τώρα τι θα το κάνουμε, θα το βάλουμε εδώ μέσα για να φουσκώσει για μία ώρα. Προσέξτε τώρα κόλπο που θα σας πει η Θεία Σοφία. Αυτό εδώ έχει και ξεραμένες ζύμες γύρω γύρω. Τι κάνουμε? Βάζουμε λίγο ελαιόλαδο. Έτσι. Και με το χεράκι μας το πάμε παντού. Οι ζύμες και τα λεύρια και όλα αυτά, ό του θαύματος, δηλαδή μην κάτσετε να τρίβετε, ξαχαζά, με το ελαιόλαδο χλακ φεύγουνε. Τις πετάτε και άμα θέλετε να χρησιμοποιήσετε το ίδιο μπολάκι, μια χαρά το χρησιμοποιείτε και έχει και το λάδι, έτσι με το λάδι όπως είναι για να μην κολλάει. Λοιπόν, τι βάζουμε μέσα στο μπολ, να έχει χώρο, έτσι, γιατί θα σηκωθεί. Για μια μεμβρανούλα το καλύπτουμε, εντάξει, όχι και αεροστεγός ας πούμε, αλλά έτσι να έχει ένα κάλυμα. Και αυτό γιατί γίνεται, γιατί έτσι όπως είναι η ζύμη, όταν τώρα τι πήγα να πω, όταν ακουμπάει στον αέρα, λοιπόν. Όταν η ζύμη είναι εκτεθειμένη στον αέρα, αρχίζει και ξεραίνεται από πάνω, οπότε δεν είναι πολύ ωραίο αυτό, γι' αυτό το καλύπτουμε λιγάκι. Έτσι, αλλά δεν χρειάζεται να το βάλετε στο χρηματοκιβώτιο, έτσι απλά λίγο να το καλύψετε. Και θα το αφήσουμε στην άκρη για περίπου μία ώρα. Το έχουμε καλύψει που λέτε. Είπα διάφορες καφρίλες προηγουμένως, τις οποίες τις έχουμε κόψει. Λοιπόν, τα έχουμε αφήσει εδώ πέρα, το έχουμε καλύψει και θα τα αφήσουμε για μία ώρα. Τώρα, τι συμβαίνει με αυτή τη μία ώρα και πού τα αφήνουμε? Υπάρχει μια ιδέα, δεν ξέρω πώς έχει κυκλοφορήσει, ότι χρειάζεται πάρα πολύ ζέστη. Δεν χρειάζεται πάρα πολύ ζέστη και δεν χρειάζεται πάρα πολύ κρύο. Από ό,τι λέει αυτός ο Master Baker, ο Paul Hollywood, που εγώ τον εμπιστεύομαι γιατί είναι ο πρώτος άνθρωπος που μου έμαθε και κατάφερα να κάνω ψωμί. Όχι πως γνωριζόμαστε προσωπικά, αν και δεν θα είχα πρόβλημα. Να πεθάνεις
άτακτη. Ναι, λοιπόν, ο Paul Hollywood λοιπόν, που είναι ειδικό στο θέμα του ψωμιού, λέει ότι αν το βάλετε αυτό το πράγμα να φουσκώσει σε έξω, ας πούμε, θα πάρει 8 ώρες. Δεν γίνεται, δεν λειτουργεί καλά. Αν όμως το βάλετε πάνω στο καλοριφέρι, ξέρω εγώ, σε πολύ μεγάλες θερμοκρασίες ή ακόμα χειρότερο μέσα σε προθερμασμένο φούρνο, η μαγιά αυτοκτονεί. Και δεν φτάνει που αυτοκτονεί, αλλά αφήνει και μια μυρωδιά μπυρίλας, η οποία αυτή η μπυρίλα μετά βγαίνει στο ψωμί. Και δεν είναι η μπυρίλα του που έχει το προζύμι, ας πούμε, αυτό το ωραίο πράγμα, είναι λίγο χάλια. Αφήστε το, μην το κάνετε. Λοιπόν, μέσα σε ένα normal δωμάτιο η optimum θερμοκρασία είναι από 20 μέχρι 22 βαθμούς. Εκεί, μια χαρά είναι, μία ώρα θα τα αφήσουμε να φουσκώσει. Δηλαδή για εξήγησέ μου τώρα που δεν παίρνω αυτό. Αυτή η ωραία ποδιά, από τι βρήκες? Λοιπόν. Δεν παίρνω βίντεο, εντάξει. Εντάξει, αλλά δεν θα σου πω. Δεν παίρνεις βίντεο, τι ψεύτης, αφού άκουσα το γκλιν γκλιν. Ποιο κλικ. Το γκλιν γκλιν της κάμερας. Που κάνει γκλιν γκλιν όταν ανοίγει. Το έχω Δεν σου κλείσει. λέω για δουλειά. Έλα. Δεν σου λέω, παιδί μου, είναι μυστικό. Αυτό και βριστήκαμε τα μάλα γιατί τελείωσε η μπαταρία της κάμερας. Θα κάνουμε μια επανάληψη. Λοιπόν, ακόμα και όταν τελειώσει η μπαταρία της κάμερας ή κάτι συμβεί τέλος πάντων και δεν, είχε φουσκώσει αυτό, θα βάλω τη σχετική φωτογραφία εδώ, είχε φουσκώσει αυτό μέχρι εδώ πάνω. Επειδή όμως έπρεπε να καθυστερήσουμε λίγο για να γεμίσει η μπαταρία της κάμερας, το πάτησα λίγο να φύγει ο αέρας και το ξαναβάλα να φουσκώσει, δεν παθαίνει τίποτα, άμα ξαναφουσκώσει καλό γίνεται. Το τσακώνουμε λοιπόν, το βάζουμε εδώ και το πατάμε λίγο να του φύγει ο αέρας. Αυτό είναι για 2 λαγάνες. Θα το χωρίσουμε στη μέση και θα κάνουμε 2 λαγάνες. Το κάνουμε λίγο. Αυτό είναι το ένα, έτσι, είναι το μισό ζυμάρι. Το μισό θα σας δείξω, το άλλο μισό, ή μάλλον θα σας δείξω τώρα αυτό και αν καταστραφεί θα σας κάνω το άλλο πάλι για να κάνω ότι δήθεν τα κατάφερα με τη μία. Λοιπόν, έτσι. Λοιπόν, για να γίνει λίγο, ξέρεις, κάπως λίγο ρε παιδί μου. Και το παίρνουμε και το βάζουμε, είναι αυτό το μεταλλικό το πράγμα που ψήνουμε το ψωμί. Το βάζουμε εδώ πάνω. Αυτό το άσπρο είναι που κολλάει το ψωμί. Πρέπει, από ό,τι έχω καταλάβει, να το ανοίξουμε λίγο. Τώρα, πώς ακριβώς το ανοίξουμε, τι λες και εσύ, έτσι? Με το χέρι. Τότε έτσι κολλάει. Τώρα να το ανοίξουμε εδώ καλύτερα. Θα ανοίξουμε λίγο ακόμα. Πώς φαίνεται έτσι? Εντάξει. Και αυτή είναι και λίγο υγρή γιατί τους είχαμε βάλει στο νερό. Τους κάνουμε κάπως έτσι, λες? Τι είναι αυτό, σισάμι και? Σισάμι και βασικά αυτός λέει να βάλεις διάφορα άλλα, αλλά εμείς δεν είχαμε και βάλαμε λίγο παπαρονόσπορο. Αλλά εντάξει. Από τη στιγμή που τελειώνουμε με αυτό και θέλουμε τώρα να τα αφήσουμε 1 ώρα να φουσκώσει, στο τέλος της 1 ώρας θα το βάλουμε στο φούρνο να ψηθεί, έτσι. Ο φούρνος αυτός πρέπει να είναι προθερμασμένος. Οπότε πριν τελειώσει 1 ώρα που το έχουμε αφήσει αυτό να φουσκώσει, εσείς ξέρετε το φούρνο σας καλύτερα, βάλτε το να προθερμαίνετε. 1 ώρα μετά, εντάξει όχι ακριβώς 1 ώρα, γιατί βιαζόμαστε λίγο, θέλουμε να φάμε τη λαγάνα. Έχουμε προθερμάνει το φούρνο και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Και τώρα θα το πιέσουμε λέει λίγο. Να κάνει τρυπίτσες. Λεπτάκια. Πάμε. Και όσο περιμένουμε λοιπόν για τη λαγάνα να γίνει, θα σας πω το κουτσομπολιό με την καταπληκτική ποδιά, η οποία άρεσε στην Εύα στο Twitter, γιατί σήμερα, Σάββατο 25 του Φλεβάρι, τη Δευτέρα έχουμε 27 και είναι καθαρά Δευτέρα το 2012, είμαι την ώρα που φτιάχνουμε τη λαγάνα, είμαι και στο Twitter και στο Facebook και στην αγγλική μεριά του blog και στο Flickr, τέλος πάντων ανεβάζω τα πάντα και τα συζητάμε.
Κάνω live bake σήμερα. Και η Εύα, ανέβασα μια φωτογραφία με την ποδιά και η Εύα είπε ότι της άρεσε πάρα πολύ. Οπότε το κουτσομπολιό με αυτή την ποδιά είναι ότι ο έρωτάς μου συνεννοήθηκε με τον Άγιο Βασίλη την πρωτοχρονιά και δεν φτάνει που μου φέρανε διάφορα δώρα κτλ. Αλλά μου φέρανε και αυτή την καταπληκτική ποδίτσα, την οποία τη φοράω και είμαι όμορφη και δεν γίνομαι χάλια, διότι εγώ ως γνωστόν, ως όλοι οι αρχάριοι στις κουζίνες, όταν μαγειρεύω γίνομαι τα χάλια μου. Οπότε περιμένω όμορφη. Ω, μια λαγάνα. Πώς φαίνεται? Πολύ όμορφη. Όπου βγαίνει μαστίχα. Για δοκιμάσαι. Η ωραιότερη λαγάνα της ζωής μου. Καλή είναι, πολύ καλή. Βγαίνει και μαστίχα πολύ ωραία από μέσα. Θα έχει λαβάκι? Όχι. Είπε. Αυτή ήταν η λαγάνα. Η εύκολη του Paul Hollywood, την οποία την παραλλάξαμε λιγάκι και βάλαμε μέσα λίγο ταχίνι. Βγαίνουν 2 λαγάνες μεσαίου μεγέθους, πάρα πολύ νόστιμες, πάρα πολύ ωραίες. Έχουμε φάει τη μισή ήδη. Ήδη έχουμε καταβροχθεί στη μισή λαγάνα. Ελπίζω ότι σας άρεσε η συνταγή. Καλή καθαρά Δευτέρα και καλή Σαρακοστή.